είμαι έτοιμη για την πασαρέλα, θα τα δώσω όλα, δεν έχω καθόλου άγχος, πάμε να ασκήσουμε. Πάμε να ασκήσουμε, κορίτσια! Όχι εσείς, η ζωή. Για ελάτε, για ελάτε. Ω, ντερέκι σταυρούλε. Ξεκινάει ο αγώνας πετοσφαίρισης. Στη θέση της πασαδόρου, η ζωή. Και σερβίς. Ω, η σπανιόλα την είδε. Άι, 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 άι. Ναι, κούνα το να το δούμε κιόλας. Έτσι θα πας στο Σούνιο. Θα νομίζουν ότι έχει Latin Party. Χόρεψε και μια μπατσάτα. Την Ελόπη χαμηλοβλεπούσα. Γλυκιά μου και μικρή μου ζωή, είσαι πανέμορφη και αυτό είναι αδιαφυσβήτητο. Υπέροχο το make-up και μ' αρέσει και πολύ πιασμένο το μαλλί σου. Το φουλάρι πάνω στην αλογοουρά δεν μου ταιριάζει, ιδιαίτερα με το πολύ ψηλό ζιβάγκο. Εάν είχες ένα λευκό τόπο, ας πούμε, και βάζεις κάπου αλλού το κόκκινο, πιθανόν να μην με ενοχλούσε, αλλά έτσι είναι υπερβολικό. Επίσης, το top σύνολό σου στο χρωματικά, αλλά ποιος φοράει ζιβάγκο το Πάσχα. Το δερμάτινο λευκό crop jacket δεν είναι τόσο πολύ για Σούνιο, αλλά για πόλη. Μ' αρέσει πάρα μα πάρα πολύ το ψηλό μέσο ντένιμ σου. Τα παιδιλάκια δεν ενθουσιάζουν και η τσάντα έχει την ίδια λογική της πόλης. Τι έπαθε ξαφνικά? Ζωήτσα, πώς ένιωσες την πασαρέλα? Στην πασαρέλα ένιωσα άνετη, σίγουρη και δεν είχα καθόλου άγχος. Μου άρεσε το πως περπάτησε, ήταν τσαχπίνα, ευδιάθετη, πολύ χαρούμενη, τέλεια. Πάμε τώρα να δούμε πώς αξόδεψε η τσαχπίνα ζωή για το σύνολό της. Το τζάκετ κόστησε 31 ευρώ, το ζιβάγκο 10, το παντελόνι 80, τα πέδιλα 69, για την τσάντα πλήρωσε 129 ευρώ, για το φουλάρι 15 και για τα σκουλαρίκια 5 ευρώ. Συνολικά δηλαδή ξόδεψε 339 ευρώ και της έμειναν 11.